Θα μιλήσουμε τώρα για το παραμύθι. Θα μιλήσουμε για το παραμύθι, για το παιδικό παραμύθι, για το λαϊκό παραμύθι. Και είναι κάτι που πώς λείπει, μπορεί να μάλλον αφηγηθεί, πολύ. ναι. Πώς μπορούμε να το αφηγηθούμε. Μαζί μας είναι η κυρία Ζωή Νικητάκη. Καλώς ορίσατε. Καλώς ήρθατε. Ασχολείστε με το παραμύθι, είστε παραμυθάς. Αφηγήτρια παραμυθιού. Να σας καλησπερίσω και εγώ με τη σειρά μου και να σας ευχαριστήσω καταρχάς για την τιμή που μου κάνετε να με καλέσετε στην εκπομπή σας. Να είστε Χαρά καλά, μας χαρά μας. Θα μιλήσουμε για ένα πρόγραμμα εκπαιδευτικό που έχετε ξεκινήσει μαζί με τις εκδόσεις Ακρίτας, που έχουν να κάνουν με το παραμύθι, με το λαϊκό παραμύθι και με τον τρόπο του. και την αφήγησή του. Στα παιδιά. Ναι. Είναι ένα πρόγραμμα λοιπόν εκπαιδευτικό που έχω σχεδιάσει σε συνεργασία με τις εκδόσεις Ακρίτας. Απευθύνεται στα σχολεία. Ονομάζεται Παραμύθια από στόμα σε στόμα. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο περιλαμβάνει παραμύθια από τη λαϊκή παράδοση της Κρήτης, της Κύπρου, της Ήμβρου, της Μικρασίας, της Καλαβρίας. Παρέχεται λοιπόν στα παιδιά, ο στόχος του προγράμματος αυτού είναι καταρχάς να έρθουν τα παιδιά σε επαφή με το λαϊκό παραμύθι. Να έρθουν σε επαφή... Συγγνώμη, που δεν είναι τόσο διαδεδομένο όσο κάποια ξένα παραμύθια, πολύ εμπορικά και πολύ γνωστά σε όλους, έτσι. Έχετε δίκιο. Έχει περιφρονηθεί, παραγωνιστεί, γεγονός το οποίο παρατηρείται, δεν είναι σύγχρονο, είναι ένα γεγονός το οποίο παρατηρείται από την κλασική αρχαιότητα έως την αναγέννηση. Από τον 16ο αιώνα, λέει, στην Δυτική Ευρώπη ξεκίνησε να απασχολεί το ενδιαφέρον κάποιον. Βέβαια, σήμερα περισσότερο παρά ποτέ υπάρχει πολύ μεγάλη ανάγκη για το παραμύθι και μάλιστα υπάρχει ανάγκη να εισαχθεί και να αποκτήσει μια ουσιαστική θέση το παραμύθι στην εκπαίδευση. Και να λάβουμε υπόψη ότι τα παραμύθια, αρχικά, τα λαϊκά παραμύθια, δεν απευθύνονταν τόσο σε παιδιά. Ήταν και λίγο σκοτεινά, ήταν και λίγο... Ναι. Έκρυβαν λαϊκούς μύθους, έκρυβαν πράγματα έτσι λίγο πιο για μεγάλους. Βέβαια, μα αρχικά σχεδιάστηκαν από μεγάλους, φτιάχνονταν από μεγάλους και απευθύνονταν σε μεγάλους. Το παραμύθι ήταν ένας τρόπος, ας πούμε, μία αφορμή για να συνευρεθούν οι άνθρωποι, να συναντηθούν, να μοιραστούν τον πόνο τους, τη στεναχώρια τους, το καημό τους, την έγνοια τους, αλλά και τη χαρά τους. Ήταν, ας πούμε, ένας τρόπος να μοιραστούν αυτά που τους απασχολούσαν. Και ένας τρόπος να ξεφύγουν από ενδεχόμενα προβλήματα που είχαν, γιατί το παραμύθι μας ταξιδεύει λίγο και ίσως ζούμε την ψευδαίσθηση του παραμυθιού. Γινόμαστε κι εμείς ένας... Μας ταξιδεύει όχι λίγο, μας ταξιδεύει πολύ. Και ανάγκη για το παραμύθι δεν έχουν μόνο τα παιδιά, αλλά ανάγκη για το παραμύθι έχουν και οι μεγάλοι. Και κυρίως βέβαια στην εποχή μας. Το παραμύθι δεν είναι μια πράξη, ας πούμε, εμπορικής συναλλαγής, ούτε είναι μια πράξη τόσο καλλιτεχνικής έκφρασης. Κυρίως είναι μια πράξη για μετάδοση δύναμης, μια πράξη καθαρά θεραπευτική. Γι' αυτό αγγίζει όλους μας, ανεξαρτήτως ηλικίας, ανεξαρτήτως φύλου. Σας βλέπουμε σε πλάνο να αφηγήσετε, έτσι. Είναι και η αφήγηση πολύ ουσιαστικό στοιχείο στο πώς περνάει το παραμύθι και πώς... Βέβαια, βέβαια. Είχα την τύχη να έχω μια γιαγιά, η οποία γιαγιά ήταν από τους παραμυθάδες, από τους παλιούς αφηγητές, όπως και οι πιο πολλές γυναίκες στην οικογένειά της, η μαμά της, η γιαγιά της, η προγιαγιά της, η αδερφή της. Από τους παλιούς λοιπόν παραμυθάδες που ήταν πιο κοντά στο πλούτο της προφορικότητας, από ότι στο πλούτο ή στη φτώχεια εντός εισαγωγικών της εγγραμματοσύνης. Ήταν μια γυναίκα αναλφάβητη, δεν είχε πάει ούτε μια μέρα στο σχολείο. Βέβαια πολύ σύνηθες για τους αφηγητές των αρχών του 19ου αιώνα, της εποχής που παρατηρείται η μεγάλη καταγραφή των παραμυθιών. Μπορεί λοιπόν να ήταν αναλφάβητη, αλλά ήταν άξιος μάστορας του προφορικού λόγου, όπως οι πιο πολλοί βέβαια παραμυθάδες. Και είναι πολύ σημαντικό, ναι, αλλά και πολύ σημαντικό γιατί έτσι έχει διασωθεί αυτή η ιστορία αυτών των παραμυθιών και έχει γίνει γνωστή. Βέβαια, μα οι παραμυθάδες κατά κύριο λόγο ήταν οι κουβαλητές και η κοινωνία αυτής της μνήμης, της συλλογικής μνήμης της ανθρωπότητας, που είναι τόσο παλιά όσο και η ανθρώπινη ψυχή. Θα συναντήσουμε κοινά σημεία στα λαϊκά παραμύθια όλων των λαών και όλων των πολιτισμών. Και το σίγουρο είναι ότι
κατά κύριο λόγο το παραμύθι έχει να κάνει με ένα εσωτερικό ταξίδι. Το ταξίδι της ψυχής. Ναι. Το ταξίδι της ψυχής που στην ουσία ξεκινάει ο ήρωας στα πιο πολλά παραμύθια, στα μαγικά κατεξοχήν παραμύθια. Ξεκινάει από μια ομαλή κατάσταση, συναντάει κάποια έλλειψη, παίρνει το βυσάκι του στον ώμο, παίρνει των οματιών του, δρόμο παίρνει, δρόμο αφήνει. Περνάει από περιπέτειες, από παθήματα, από δοκιμασίες. Και... Αν δεν κάνω λάθος, αυτές είναι και οι 31 λειτουργίες του προπ. Έτσι ξεκινάει ο προπ. Έτσι είναι, όπως ακριβώς τα είπατε. Ξεκινάει με την έλλειψη κάποιου αγαπημένου προσώπου, στην πορεία προχωράει. Ναι. Έτσι προχωράει το παραμύθι. Τα παιδιά τι παραμύθια ίσως προτιμάνε περισσότερο? Που έχουν το μαγικό στοιχείο, που έχουν... Τα παιδιά κατά κύριο λόγο προτιμούν βέβαια τα μαγικά παραμύθια. Τα μαγικά παραμύθια που στην ουσία μέσα εκεί υπάρχει δυνατότητα του να συμβούν τα πάντα. Ας πούμε, η σιωπή μπορεί να σε μαγέψει, ένα πουλάκι μπορεί να σε κάνει αόρατο, ο ήχος, μια λέξη, μια φράση μπορεί να σε μεταφέρει σε μια παράλληλη πραγματικότητα. Και αυτός είναι, εκεί έγκυται κατά κύριο ρόλο, ας πούμε, η λειτουργία του παραμυθά, του αφηγητή. Καταρχάς, να πιστεύει όλα όσα λέει, να είναι αλαφροίσκητος, όπως έλεγαν εκείνα τα χρόνια. Για να γίνει και πιστευτός πρέπει ναι. Ακόμα και αν δεν πιστεύει στα υπτάμενα άλογα, ας πούμε, πρέπει, αν μη τι άλλο, να πιστεύει στη δυνατότητα που κυοφορούμε όλοι μέσα μας για πτήση. Και πτήση εννοώ συμβολικά βέβαια. Πτήση σε μια παράλληλη πραγματικότητα, στην πνευματική πραγματικότητα. Γι' αυτό και το εσωτερικό ταξίδι του ήρωα των παραμυθιών πάντα οδηγεί στην ουσία σε ένα ανώτερο επίπεδο συνειδητότητας. Γίνεται βασιλιάς, γίνεται βασίλισσα. Που είναι συμβολικό στα παραμύθια αυτό. Ο βασιλιάς είναι αυτός που κατέχει γνώσεις, αρχαίες γνώσεις υπεραισθητές, πέραν των αισθήσεων. Είναι αυτός που μπορεί να αυτοπιθαρχείται, να αυτοελέγχεται, που κατέχει την αυτογνωσία. Θέλω να περάσουμε λίγο στο πρόγραμμα, να μας πείτε πώς λειτουργεί, αλλά να περάσουμε και λίγο στα παραμύθια, τα λαϊκά, αυτά με τα οποία ασχολείστε, και τις διαφορές που βρίσκουμε με τα παραμύθια και τις ιστορίες που τώρα συμβαίνουν και τώρα έτσι είναι στις μέρες μας πιο δημοφιλή. Να ξεκινήσουμε με το πρόγραμμα. Να ξεκινήσουμε με το πρόγραμμα. Λοιπόν, όπως είπαμε, είναι ένα πρόγραμμα που έχει σχεδιαστεί σε συνεργασία με τις εκδόσεις Ακρίτας. Έχουν επιλεγεί λοιπόν ενδεικτικά κάποια από τα παραμύθια που έχουν διασωθεί και καταγραφεί από τις εκδόσεις. Παραμύθια από την Κρήτη, από την Κύπρο, από την Μικρασία, από την Ήμβρο, από την Καλαβρία. Οπότε σε μια πρώτη φάση, καταρχάς αφηγούμε τα παραμύθια αυτά ζωντανά, με συνοδεία μικρών μουσικών οργάνων, ιδιόφωνων, με τη χρήση κάποιων σκηνικών και αντικειμένων που υποβοηθούν, ας πούμε, τα παιδιά στο να μεταφερθούν σε αυτό το ταξίδι στο μαγικό κόσμο των παραμυθιών. Συμμετέχουν τα παιδιά σε αυτό? Βεβαίως συμμετέχουν. Βεβαίως συμμετέχουν. Και ο στόχος είναι να συμμετάσχουν, όχι μόνο να γνωρίσουν, ας πούμε, την εποχή εκείνη που οι άνθρωποι συνομιλούσαν με τα δέντρα, τα ζώα, τα πουλιά ή με τις οντότητες της φύσης ή τα στοιχειακά πνεύματα, αλλά συμμετέχουν πώς? Καταρχάς, καλούνται να ζωντανέψουν τα ίδια σκηνές και ήρωες μέσα από τα παραμύθια. Δραματοποιώντας δηλαδή τα λοιπόν, ίδια κάποιες σκηνές και ήρωες και χρησιμοποιώντας ό,τι, καταρχάς βέβαια επιστρατεύοντας τη φαντασία τους, και μπορούν να χρησιμοποιήσουν ό,τι αντικείμενα μπορούν να βρουν στα σκηνικά, ακόμα και κάποια όργανα. Αλλά επίσης ακολουθεί και εικαστικό εργαστήρι, που τα παιδιά, χρησιμοποιώντας ό,τι υλικά έχουν στη διάθεσή τους, ό,τι χρώματα έχουν, καλούνται να βάλουν τη φαντασία τους, πολύ πολύ αγάπη, και να ξεδιπλώσουν πάνω στο χαρτί κατά κύριο λόγο σκηνές ή ήρωες ή εικόνες που τους ενέπνευσαν ακούγοντας τα παραμύθια. Και το σπουδαίο σε αυτό το κομμάτι είναι ότι τα έργα των παιδιών θα ακουσμήσουν τα δωμάτια των ασθενών του Αντικαρκυνικού Νοσοκομείου Άγιος Σάββας. Οπότε θεωρώ ότι είναι σπουδαίο, γιατί συνδέουν τα παιδιά στο νου τους τη δημιουργική δράση με την κοινωνική προσφορά. Βέβαια. Ναι, είναι σημαντικό αυτό.
Και επίσης αντιλαμβάνονται ότι η υγεία δεν είναι σε καμία περίπτωση δεδομένο, αλλά ένα πολύτιμο δώρο. Έτσι είναι. Μάλιστα. Τα παραμύθια αυτά έχουν συνήθως διδακτικό χαρακτήρα, περνάνε κάποιο μήνυμα? Πάντα μέσα από τα παραμύθια υπάρχουν μηνύματα. Τα λαϊκά παραμύθια, καταρχάς μέσα από τα λαϊκά παραμύθια μεταδίδονται ψυχικές εμπειρίες, μεταδίδονται... Παραδόσεις, φαντάζομαι, έτσι. Παραδόσεις. Το στοιχείο της παράδοσης. Ναι. Μεταδίδονται κοσμικές αλήθειες, μεταδίδεται υποκειμενική γνώση. Το πιο σπουδαίο που μεταδίδεται όμως είναι η διαδικασία της ατομικής εξέλιξης. Πώς ξεκινάει κανείς το ταξίδι του, ώσπου να καταφέρει στο τέλος να νικήσει τον δράκο που τον απειλεί. Οι δράκοι που μας απειλούν και απειλούν όλους μας είναι οι εσωτερικοί μας φόβοι. Ξεπερνώντας λοιπόν και υπερβαίνοντάς τους, φτάνουμε σε ένα ανώτερο επίπεδο συνειδητότητος. Και βέβαια η αξία και η λειτουργία του προγράμματος αυτού που έχει να κάνει με το λαϊκό παραμύθι, άρα και το λαϊκό παραμύθι κατ' επέκταση, η αξία του, είναι θεραπευτική και παιδαγωγική. Παιδαγωγική. Θα μου πείτε τώρα παιδαγωγική, γιατί παιδαγωγική στη σημερινή εποχή μας. Περισσότερο παρά ποτέ νομίζω. Νομίζω ότι έχουμε πιο πολύ ανάγκη τη φαντασία και την ευαισθησία και την ανάγκη για επαφή ενδεχομένως που χρειάζονται τα παιδιά σήμερα. Δηλαδή η γνώση δεν είναι μόνο το τι θα σπουδάσουν, το που θα ειδικευτούν, είναι η γενικότερη παιδεία που μας λείπει. Βέβαια. Και το λαϊκό παραμύθι καλλιεργεί τη φαντασία, ενισχύει ας πούμε τη δημιουργικότητα και θεωρώ και πολύ σπουδαίο το γεγονός ότι καταφέρνει να μεταδώσει την αισιόδοξη πίστη ότι όλα είναι δυνατά, όλα μπορούν να συμβούν. Ακόμα και τα αδύνατα, ακόμα και τα θαύματα, αρκεί κάποιος να ελπίσει στο ανέλπιστο, να πιστέψει στο απίστευτο. Και όλα μπορούν να συμβούν. Και σε μια εποχή του διαδικτύου και του ίντερνετ που έχεις βάλει τόσο πολύ και στις ζωές των παιδιών, είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει το παραμύθι και να μεταδίδονται αγνά μηνύματα. Αγνά με αυτή την έννοια, γιατί το διαδίκτυο θα προσφέρει κάτι διαφορετικό. Κάτι ίσως πιο σκληρό. Το παραμύθι μεταδίδει τα μηνύματα με τον τρόπο που πρέπει. Μπορεί να λειτουργήσει, έχετε δίκιο, μπορεί να λειτουργήσει και σαν αντίδοτο, ας πούμε. Έτσι είναι. Σαν αντίδοτο όχι μόνο στην ανεξέλεγκτη χρήση του ίντερνετ, στην κακή του χρήση, αλλά μπορεί να λειτουργήσει σαν αντίδοτο γενικά στις ψυχοφόρες επιδράσεις της σύγχρονης ζωής, ας πούμε στην έλλειψη αισθητικής, που πολύ συχνά παρατηρούμε γύρω μας, στην κενότητα, στην κακοφωνία, στη βία, στον ελισμό. Πιστεύετε διαβάζουν τα παιδιά σήμερα παραμύθια? Και πιστεύετε λένε οι μαμάδες παραμύθια στα παιδιά όπως αυτό παλιά? είναι και πολύ σημαντικό. Δύσκολη ερώτηση να την αποσύρω. Ναι. Όχι. Έχει πολύ ενδιαφέρον αυτή η ερώτηση. Νομίζω ότι η σχέση αυτή και η αφήγηση, ειδικά από τη μητέρα ή τη γιαγιά στο παιδί, δεν είναι μόνο η ιστορία που θα ακούσει. Είναι σημαντικός και ποιοτικός ο χρόνος αυτός που θα αφιερώσει και θα έρθει σε επαφή μέσα από ένα παραμύθι με το παιδί, ο γονιός. Λένε ότι τα παραμύθια κατά κύριο λόγο αντικατοπτρίζουν την πνευματική πραγματικότητα ενός λαού. Και αν ο λαός χάσει τα παραμύθια του, εγκυμονείται ο κίνδυνος να χάσει και την ψυχή του. Και μάλιστα λέει ότι τα παραμύθια έχουν ανθίσει σε μεγάλες ψυχολογικά εποχές, δηλαδή σε εποχές μεγάλων στερήσεων και μεγάλης κατερίας. Και η εποχή που διανύουμε είναι μια τέτοια εποχή. Οπότε έχει ενισχυθεί ακόμα πιο πολύ η ανάγκη για την παράλληλη αυτή πραγματικότητα, για την πνευματική πραγματικότητα. Άρα υπάρχει πολύ μεγάλη ανάγκη στα παιδιά για το παραμύθι, αλλά και στους μεγάλους. Ακόμα πιο μεγάλη ανάγκη. Έτσι είναι. Μάλιστα. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Θα έχουμε τη χαρά να σας φιλοξενήσουμε ξανά στο στούντιο με την αφήγηση ενός παραμυθιού από εσάς. Εγώ να σας ευχαριστήσω για τη τιμή που μου κάνατε, να με καλέσετε στην εκπομπή σας. Να είστε καλά. Να ευχηθώ το φως των παραμυθιών να φωτίζει το μονοπάτι της ζωής σας. Ευχαριστούμε πολύ.